Spartans! What is your profession? Η αρχαία Σπάρτη ήταν πάντοτε στο επίκεντρο του ενδιαφέροντος της παγκόσμιας ιστοριογραφίας, από την αρχαιότητα μέχρι και σήμερα. Ο ιδιαίτερος τρόπος οργάνωσής της οδήγησε πολλούς ιστορικούς να επιχειρήσουν να αναλύσουν και να ψάξουν να βρουν αυτό το μυστικό που την έκανε παγκόσμια δύναμη στην εποχή της, και είχε ως αποτέλεσμα να γραφτούν πολλά υμνητικά αλλά και πολλά δυσφημιστικά σχόλια. Στο παρόν βίντεο, στο πλαίσιο της σειράς του Κογνώσκω Team για τον ελληνικό κόσμο και την πολιτική, θα επιχειρήσουμε να σκιαγραφίσουμε αυτό το πολύπλοκο αλλά και θαυμαστό σύστημα που οδήγησε από τον 8ο έως και τον 2ο αιώνα π.Χ. τη Σπάρτη στο απόγειο της δυνάμεώς της. Η Σπάρτη ιδρύθηκε το 10ο αιώνα π.Χ. από δωρικά φύλλα που μετανάστευσαν στην περιοχή από την Ήπειρο και αποτελούνταν από διάφορους συνοικισμούς, μερικούς από τους οποίους ήταν τα Πιτάνα, τα Μεσόα, οι Λίμνες, οι Κονόουρα και οι Αμύκλες. Το παράδοξο της δομής του συστήματος της Σπάρτης ήταν η ύπαρξη δύο ισότιμων βασιλικών οίκων, των Αγιάδων και των Ευρυποντίδων, οι οποίοι θα συνυπάρξουν στην κορυφή μέχρι και την παρακμή της πόλεως. Κατά την αρχαϊκή εποχή του 8ου και του 7ου αιώνα στη Σπάρτη, εκτός από τους βασιλικούς οίκους, μεγάλη δύναμη είχαν και οι τοπικές αριστοκρατικές οικογένειες, οι οποίες προσπάθησαν να αναδυθούν και ως τρίτος βασιλικός οίκος, όμως απέτυχαν παταγωδώς. Οργανωμένος στρατός, μέχρι και το τέλος του Πρώτου Μεσσηνιακού Πολέμου, ο οποίος έγινε στα μέσα του 8ου αιώνα, δεν υπήρχε. Λίγο καιρό μετά θα εμφανιστεί η οπλιτική φάλαγγα, για την οποία έχουμε μιλήσει στο βίντεο εισαγωγή στην αρχαϊκή εποχή και την οποία ανέπτυξε περισσότερο από όλους η Σπάρτη στον ελληνικό κόσμο. Οι πολίτες της Σπάρτης χωρίζονταν σε τρεις φυλές: στους Ηλείς, στους Παμφύλους και τους Δημάνες. Επιπλέον, εκτός των πολιτών, υπήρχαν και οι Περίοικοι, οι οποίοι κατοικούσαν σε οικισμούς κοντά στη Σπάρτη και είχαν εσωτερική αυτονομία, παρότι άνοικαν στο Σπαρτιατικό κράτος. Πολίτες και Περίοικοι αποτελούσαν τους Λακεδαιμονίους, οι οποίοι με αφοσίωση υπεράσπιζαν την πόλη από εξωτερικούς κινδύνους. Η τελευταία κοινωνική τάξη ήταν οι Ήλωτες, οι οποίοι ήταν υποδουλωμένοι πληθυσμοί της Λακωνίας και υποχρεώνονταν να καλλιεργούν τη γη και να δίνουν μεγάλο μέρος της οδειάς τους στο Σπαρτιατικό κράτος. Παρότι έγιναν πολλές εξεγέρσεις και οι Σπαρτιάτες τους φέρονταν με πολύ βίαιο τρόπο, σε πολλές περιπτώσεις βλέπουμε τους Ήλωτες να βοηθούν ενεργά στην άμυνα της πόλεως, όπως για παράδειγμα απέναντι στους Θηβαίους και στους Μακεδόνες. Η λέξη Ήλωτας βγαίνει από τη λέξη έρο, που στον αόριστο γίνεται ήλον και σημαίνει υποδουλώνω. Ενδιαφέρον έχει ότι οι Ήλωτες άνοικαν στο Σπαρτιατικό κράτος και δεν μπορούσαν να γίνουν ιδιοκτησία κάποιου ιδιώτη. Πάντως, όσο βάναυσα και αν φέρονταν οι Σπαρτιάτες στους Ήλωτες, είναι προφανές ότι δεν τους έφταναν στην απελπισία, αφού η οικονομία της Σπάρτης στηριζόταν σε μεγάλο βαθμό στην εργασία τους και δεν είχαν κανένα συμφέρον από το να τους εξοντώνουν. Μετά τον 5ο αιώνα, βλέπουμε περιπτώσεις απελευθέρωσης Ηλώτων λόγω των εξαίρετων υπηρεσιών στην πατρίδα. Ένα άλλο μπόνους για τη Σπάρτη, το οποίο αξίζει να αναφέρουμε, είναι και η γεωγραφία της. Η Σπάρτη είχε στα δυτικά της το δύσβατο βουνό του Ταΐγετου, στα ανατολικά τον Πάρνονα, στα βόρεια τα βουνά της Αρκαδίας, ενώ στα νότια είχε ως φυσικό σύνορο τη θάλασσα. Αυτό έκανε την πόλη να έχει ισχυρά φυσικά όρια και της έδινε τεράστια αμυντική ισχύ. Φυσικά αυτό δεν ήταν αρκετό για την πόλη, αν και η Σπάρτη εκμεταλλεύτηκε τα φυσικά της σύνορα, χωρίς την ύπαρξη ισχυρού πολιτικού και στρατιωτικού συστήματος, δεν θα μπορούσε να φτάσει στο αποκορύφωμα της δύναμής της. Παρότι η Σπάρτη είχε αυτάρκεια στα αγροτικά προϊόντα, τους Ήλωτες και πολλά ορυκτά που εξάγονταν και της εξασφάλιζαν έναν άνετο βίο, το πρόβλημα της αναδιανομής της γης μετά τον Πρώτο Μεσσηνιακό Πόλεμο και η άρνηση των αριστοκρατών που είχαν καρποθεί τα περισσότερα κέρδη να δώσουν μια δίκαιη λύση, οδήγησε σε εσωτερική κρίση τη Σπάρτη, η οποία έπρεπε άμεσα να αντιμετωπιστεί. Η πόλη στην αρχή προσπάθησε να λύσει το πρόβλημα στέλνοντας διαφωνούντες να ιδρύσουν στα τέλη του 8ου αιώνα αποικία στον τάρατα της Ιταλίας. Για τους αποικισμούς και τον τρόπο που οργανώνονταν, έχουμε κάνει ειδικό βίντεο, το οποίο μπορείτε να βρείτε στο κανάλι μας. Παρότι η αποστολή Απίκων έλυσε βραχυπρόθεσμα το πρόβλημα, δεν το έλυσε οριστικά. Έτσι τη λύση θα δώσει στις αρχές του 7ου αιώνα ο νομοθέτης Λικούργος με τις μεταρρυθμίσεις του.
Δεν γνωρίζουμε αν ο Λικούργος ήταν υπαρκτό πρόσωπο ή μια κωδική ονομασία για μια σειρά μεταρρυθμίσεων, όμως η σημασία του είναι κρίσιμη. Με αυτές τις μεταρρυθμίσεις θα πορευθεί η Σπάρτη μέχρι το τέλος της ακμής της. Όπως αναφέρει ο Πλούταρχος, ο Λικούργος θα νομοθετήσει εισάγοντας στο σπαρτιατικό σύστημα τη γερουσία αλλά και το σπαρτιατικό λαό, ο οποίος θα οργανωθεί σε εκκλησία. Σύμφωνα με την αποκαλούμενη Μεγάλη Ρήτρα, οι δύο βασιλικοί οίκοι συνέχισαν να υπάρχουν και να διοικούν κυρίως στο στρατό. Οι πολιτικές τους εξουσίες μειώθηκαν αφού μοιράστηκαν στη γερουσία και το σπαρτιατικό λαό. Η γερουσία προϋπήρχε του Λικούργου, όμως με τις μεταρρυθμίσεις τα πράγματα άλλαξαν. Η γερουσία αποτελούνταν από 28 ισόβια μέλη που προέρχονταν κυρίως από την τάξη των αριστοκρατών και έπρεπε να είναι άνω των 60 ετών, και μαζί με τους δύο βασιλιάδες αποτελούσαν ένα 30μελές συμβούλιο. Η γερουσία κατέθετε προτάσεις οι οποίες γίνονταν δεκτές ή απορρίπτονταν από το δάμο, δηλαδή από την εκκλησία, στην οποία συμμετείχαν οι Σπαρτιάτες. Βέβαια, εάν η γερουσία θεωρούσε ότι η απόφαση του δάμου ήταν λαθασμένη, μπορούσε να την απορρίψει, αλλά όχι να τη μεταβάλει. Η εκκλησία λάμβανε τις αποφάσεις διαβοής. Εάν συμφωνούσε με τις προτάσεις του βασιλιά, επεφημούσε, ενώ σιωπούσε όταν διαφωνούσε. Οι μεταρρυθμίσεις του Λικούργου επέφεραν μεγάλες αλλαγές στη σπαρτιατική κοινωνία. Έφεραν ισότητα των πολιτών απέναντι στον νόμο, έγινε αναδασμός της γης, ο οποίος ανακούφισε το λαό, ενώ μέριμνα έδειξε και για τους περίοικους. Θα τους συμπεριλάβει μάλιστα στον αναδασμό της γης, αν και αυτό δεν άρεσε στους Σπαρτιάτες πολίτες, που τους θεωρούσαν κατώτερους, ενώ πολλοί περίοικοι θα αναλάβουν και σημαντικά αξιώματα. Χάρη στο Λικούργο, το σπαρτιατικό σύστημα θα αποφύγει να καταλυθεί από τους τυράννους, οι οποίοι είχαν ξεκινήσει να αποκτούν δύναμη στον υπόλοιπο ελληνικό κόσμο την εποχή εκείνη. Ο Θουκυδίδης θα τονίσει ότι η αποφυγή της τυραννίας είναι αυτό που έκανε τη Σπάρτη να κρατήσει το πολίτευμά της επί 4 αιώνες ανέπαφο και να γίνει τόσο ισχυρή. Η Σπάρτη είχε βρει την απόλυτη ισορροπία. Ο δάμος είχε πολιτικά δικαιώματα και κατοχή γης, ενώ οι βασιλείς και οι ευγενείς συνέχιζαν να έχουν κεντρικό ρόλο στη διακυβέρνηση της πόλης. Πολύ σημαντικό κομμάτι της σπαρτιατικής οργάνωσης ήταν και η στρατιωτική εκπαίδευση. Από πολύ μικρά τα παιδιά αποσπόνταν από την οικογένειά τους για να περάσουν την αγωγή, μια πολύ σκληρή και βίαιη εκπαίδευση των νέων, η οποία ξεκινούσε από την ηλικία των 7 ετών και ολοκληρωνόταν στα 20. Στόχος ήταν ο νέος να σκληραγωγηθεί, να μάθει να πειθαρχεί στον νόμο και στην πόλη, αλλά και να γίνει καλός πολεμιστής αφού μάθει να πολεμάει στο σχηματισμό της φάλαγγας. Η Σπάρτη είχε επικριθεί από πολλούς αρχαίους και συγχρόνους ιστορικούς για την αγωγή, όμως για τους Λακεδαιμόνιους ήταν θέμα επιβιώσεως. Τον 6ο αιώνα, και καθώς η αρχαϊκή εποχή τελείωνε για να δώσει τη θέση της στην κλασική, η Σπάρτη είχε πετύχει το μείζον, την ομοιογένεια της κοινωνίας της. Οι Σπαρτιάτες πολίτες ονομάζονταν όμοιοι, για να θυμίζει σε όλους ότι ήταν ίσοι απέναντι στον νόμο. Έτρωγαν κάθε βράδυ μαζί στο συσίτιο, στο οποίο έπρεπε όλοι να συνεισφέρουν ενώ φορούσαν συνειδητά και παρόμοια ρούχα. Ο 6ος και ο 5ος αιώνας θα απασχολήσουν τους Σπαρτιάτες σε ένα πολύ ιδιαίτερο θέμα, στο δημογραφικό. Λόγω της περιορισμένης γης που ήταν διαθέσιμη, η πόλη θα προσπαθήσει να ελέγξει τις γεννήσεις λαμβάνοντας διάφορα μέτρα, ενώ τον 5ο αιώνα θα αρχίσουν να μειώνονται οι γεννήσεις με αποτέλεσμα η Σπάρτη να λάβει μέτρα και να δώσει κίνητρα για την πολυτεκνία. Αυτό το πρόβλημα θα ακολουθήσει τη Σπάρτη και θα παραμείνει άλυτο μέχρι και το τέλος της ακμής της. Τέλος, θα θέλαμε να κάνουμε μια σημείωση. Η Σπάρτη, παρά τα πολιτικά δικαιώματα που είχε δώσει στο λαό, παρέμενε μια ολιγαρχική πολιτεία. Ο δάμος δεν είχε κατακτήσει την πολιτική ελευθερία, όμως υπήρχε ένα μυστικό. Η ολιγαρχική τάξη της πόλης ήταν αρκετά ανοιχτή στις νέες εισρωές, με αποτέλεσμα ο λαός περισσότερο να ενδιαφέρεται να εισέλθει στην ελίτ παρά να κατακτήσει τη δημοκρατία. Υπάρχουν πολλά παραδείγματα απλών πολιτών από τη Σπάρτη που πέτυχαν αυτή την ανέλυξη. Η Σπάρτη θα κρατήσει την ίδια πολιτική οργάνωση μέχρι και το τέλος της ακμής της. Η νίκη της στον Πελοποννησιακό πόλεμο θα την κάνει η ισχυρότερη δύναμη του ελληνικού κόσμου, και αυτός ακριβώς ο θρίαμβος θα οδηγήσει και στη χαλάρωση των θεσμών της. Η ομοιογένεια στην πόλη θα αλλοιωθεί, η υπογεννητικότητα θα συνεχιστεί και η μάχη στα Λεύκτρα μεταξύ Σπαρτιατών και Θηβαίων, που θα διεξαχθεί το 371 π.Χ. με νικητές στους Θηβαίους, θα βάλει τέλος στη μεγάλη ακμή της μεγάλης Πελοποννησιακής δύναμης, η οποία από εκεί και πέρα θα πέσει στην αφάνεια. Η Σπάρτη όμως θα μείνει για πάντα στο πάνθεον της ιστορικής και στρατηγικής σκέψης και θα συνεχίσουν να γράφονται βιβλία για τα κατορθώματά της για πολύ καιρό ακόμη. Εάν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και γίνετε συνδρομητές,
ενώ μπορείτε να μπείτε και στην ιστοσελίδα μας kognoskotim.gr.